Είναι και προφανής θέση για γκολ. Πως είναι και προφανής θέση για γκολ. Εκτελεί ο Αμπτούν και γράφει το 1-0 για τον Ολυμπιακό. Στο 23ο λεπτό το πανηγυρίζουν οι ερυθρόλευκοι. Ξέρουν πολύ καλά πως υπήρξαν προβλήματα γενικότερα από τους διαιτητές και από τους βοηθούς. Εδώ πάλι μια εξαιρετική ενέργεια. Βέβαια πολύ ομίχλη, αλλά δεν νομίζω ότι εμπόδισε αυτό το Κωνσταντόπουλο. Ήταν εξαιρετικό το σουτ του Μήτρογλου. Γι' αυτό κατάφερε να σκοράρει στο 57. Φανταστική ενέργεια. Έφερε την μπάλα στο αριστερό και σούταρε με τη μία. Ξέρει πολύ καλά ο Θανάσης, συμπαίκτης, και μάλιστα λέγαμε εκτός αέρα ότι θα έδινε άλλον αέρα και στον Ατρόμητο αν ήταν ακόμα συμπαίκτης σου, έτσι. Εμένα δεν μου φαίνεται καθόλου περίεργο τον γκολ που έβαλε. Τον είχα συνηθίσει πέρυσι. Σε κάθε αγώνα τέτοια γκολ έβαζε. Τι να πω για τον Κώστα, τι να πω, είναι τρομερός. Έχει εκπληκτική σχέση με τα αντίπαλα δίχτυα, αυτό είναι σίγουρο. Και εγώ θα έλεγα σίγουρα, Θανάση, πάντως ότι είναι απρόβλεπτο. Σίγουρα αυτό το έχω καταλάβει πολύ καλά εσύ. Μπορεί να φέρει την μπάλα και στο δεξί και στο αριστερό. Αυτό ακριβώς, έχει τα δύο πόδια. Δεν ξέρουν, πιστεύω ότι είναι κίνδυνος θάνατος για όλους τους αμυντικούς. Και όλοι ελπίζουν να μην παίζει όταν παίζουν εναντίον του. Αυτό με τον Αμπτούν στο πρωτάθλημα, ωραία προσπάθεια. Όπως έλεγε Γρηγόρη, όντως από τους πρωταγωνιστές ο Αμπτούν, όπως και στον αγώνα με τη Μομπελιέ. Και πάλι ο Αμπτούν, η σέντρα, κοντράρι, ο Φουστέρ δεν είναι σε θέση offside, πολύ ωραία προβολή. 3-0 για τον Ολυμπιακό στο 85ο λεπτό. Αν το προηγούμενο ήταν γκολ Μήτρογλου, αυτό θα έλεγα είναι γκολ Φουστέρ. Γιατί μας έχει συνηθίσει σε τέτοιες προβολές. Κάπως έτσι είχε βάλει το γκολ και πλήγωσε για την ομάδα του Θανάση. Κάπως έτσι είχε σκοράρει και μέσα στο Περιστέρι. Πολύ καλή ισορροπία σώματος πάντως. Φαντάζομαι συμφωνεί και ο Θανάσης. Κατάφερε να βρει την μπάλα όπως ακριβώς ήθελε και να τη στείλει στην απέναντι γωνία του Αραμπατζή. Συνέχεια παιχνιδιού, 88ο λεπτό. Εδώ κάπου είχε ανοίξει η άμυνα της ΑΕΚ, πήγαινε για τον γκολ της τιμής. Τελικά ο Μήτρογλου βρέθηκε και πάλι μόνος του απέναντι από τον Αραμπατζή. Πλασάρι με το αριστερό ξανά. Αυτό επιλέγει, αυτό κάνει. Χαμογελάει, δεν μπορείτε να τον δείτε, αλλά ο Θανάσης Καραγκούνης χαμογελάει με το τελείωμα του Κώστα Μήτρογλου. Μου επιτρέπει να σου πω ότι έχει χάσει ένα με την Εθνική Ελπίδα πάντως που θυμάμαι εγώ. Εν πάση περιπτώσει, αυτό το έβαλε.